Κύριε Κερίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Συγχαρητήρια για την επίδοσή σας. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ. Στη δεύτερη περιβαλλοντική στο βόρειο τομέα. Η παράταξη συνολικά. Ναι. Ναι. Και ξέρετε, επειδή λέγατε για την απλή αναλογική, μας λέγανε οι πολέμοι της ενισχυμένης και οι υπερασπιστές της απλής ότι η ενισχυμένη εκβιάζει την ψήφο. Δεν αναδιανέμει μόνο τις έδρες υπέρ των μεγάλων και του πρώτου κόμματος, αλλά εκβιάζει, δημιουργεί εκβιαστικά διλήμματα λόγω του μπόνους και συσπηρώνει και άνθρωποι που δεν θα ψήφιζαν Νέα Δημοκρατία την ψήφιζαν λόγω του μπόνους. Ήρθε η απλή αναλογική και έδειξε τις πραγματικές δυνάμεις του καθενός. Η Νέα Δημοκρατία αύξησε τα ποσοστά της. Πήγε στο 41% αυτή η ανώθευτη, άδολη, απλή, απλούστατη αναλογική. Εν τέλει, αυτόν τον οποίο ενίσχυε ενισχυμένη ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, διότι τα πραγματικά του ποσοστά φάνηκαν ότι είναι στο 20% και όχι με τον πόνους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως τους έχει πληγώσει ακόμα περισσότερο. Είναι ενισχυμένη αναλογική την οποία εκμεταλλεύτηκε σε δύο εκλογικές αναμετρήσεις. Απολύτως. Και τον Ιανουάριο του 2015 και τον Σεπτέμβριο του 2015. Έκανε αυτό που έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου τη δεκαετία του 80, ο οποίος επανεκλέχθηκε με ενισχυμένη το 85 και την άλλαξε μόνο προς το τέλος προκειμένου να δυσκολέψει την άνοδο Μητσοτάκη πατέρα στην εξουσία. Το ίδιο και ο Αλέξης Τσίπρας επανεκλέχθηκε δεύτερη φορά Σεπτέμβριο του 2015 με την ενισχυμένη, κυβέρνησε με αυτήν 4,5 χρόνια και την άλλαξε μετά την εκλογή Μητσοτάκη στην Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας, όταν φάνηκε να ανοίγει η ψαλίδα υπέρ της Νέας Δημοκρατίας για να δυσκολέψει την Νέα Δημοκρατία. Ναι. Εν τέλει γύρισε μπούμεραγκ. Ναι. Τώρα όμως έχουμε διευρυμένη αυτοδυναμία την οποία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το Κινάλ Πασό και ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Ανδουλάκης την χαρακτηρίζουν παντοδυναμία, βάζοντας αυτόν τον φόβο να λειτουργήσει. Ναι. Γιατί φοβάμαι, έχω την εντύπωση ότι πολιτικό περιεχόμενο δεν υπάρχει, άρα πρέπει να λειτουργήσουμε με παράπλευρα πράγματα. Ότι δηλαδή πρέπει, παιδί μου, να ξανασκεφτούμε γιατί πρέπει να δώσουμε τόση δύναμη στον Μητσοτάκη. Μην μας γυρίσει πίσω ο Όρμπαν, μην μας έρθει η Ερντογάν και τέτοια. Αυτό είναι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Οι χρεοκοπημένοι της πολιτικής κατασκευάζουν μπαμπούλες. Φτιάξαν έναν μπαμπούλα προεκλογικά, μια δυστοπία, η Ελλάδα κατεστραμμένη χώρα, ενώ έχουμε τις καλύτερες οικονομικές επιδόσεις στην Ευρώπη, σύμφωνα με τους ξένους αναλυτές, τον Economist. Διαβάσατε τώρα τον επενδυτή, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχουμε αντιμετωπίσει τα προβλήματα, αλλά σίγουρα όλα τα προβλήματα και όλα τα τραύματα της κρίσης, αλλά σίγουρα ως επίδοση είχαμε την καλύτερη. Και αυτό μπορεί να δώσει το περιθώριο να ενισχυθούν, θα τα πούμε και αυτά, και εκεί αν σχηματιστεί. Η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, εκεί θα πέσει πολύ κριτική, δεν το συζητούμε, και πολλή πίεση, σοβαρή αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής, έτσι ώστε να προκύπτει επιπρόσθετο εισόδημα για ανθρώπους που είναι πραγματικά όμως, πραγματικά αυτοί που πρέπει να πάρουν την βοήθειά μας, την ενίσχυσή μας. Απολύτως. Ναι. Είναι αίτημα και κοινωνικής δικαιοσύνης και αποτελεσματικού κράτους και οικονομικής εξυγίανσης. Ναι. Διότι η φοροδιαφυγή επιδοτεί. Μην χαθούμε τώρα εκεί. Έτσι. Αυτά τα πούμε όταν θα έρθει η στιγμή. Πάμε τώρα στον μπαμπούλα της παντοδυναμίας. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα τώρα. Λοιπόν, ναι, θέλω να σας θυμίσω ότι το 41% μπορεί να είναι υψηλό ποσοστό, αλλά για την εποχή πριν του 9 δεν είναι κάτι φοβερό. Ο Καραμαλής πήρε 53% στις πρώτες εκλογές της μεταπολίτευσης και 42 στις δεύτερες. Ο Ανδρέας Παπανδρέου 48 και 46. Ο Μητσοτάκης 47. Ο Ανδρέας Παπανδρέου 46 όταν επανήλθε το 93 και ούτω καθεξής. Μέχρι το 9 μην τα πάμε τώρα όλες τις εκλογές. Ο Μητσοτάκης πήρε 47, αλλά έβγαλε, είναι ένα καλό παράδειγμα αν πάμε 30 χρόνια με πίσω 150. Και να πάμε 33 χρόνια πίσω να δούμε εκείνο το σύστημα του Κουτσόγιωργα. Τι παγίδες έστεινε. Βεβαίως, στον Μητσοτάκη το 90. Βεβαίως. Χρειάστηκε να φτάσει σε τρίτες εκλογές η Ελλάδα με 47 Μητσοτάκη για να βγάλει μόλις 151 έδρες. Και να αγγίξει τη χρεοκοπία και τότε, ναι, θυμάστε. Λοιπόν, αλλά όχι, και να εξαρτάται από τον έναν. Αυτό είναι το θέμα τώρα. Αυτό πρέπει να συζητήσουμε με ενάργεια αυτή την περίοδο. Τι σημαίνει ευρεία αυτοδυναμία στο Μητσοτάκη. Λοιπόν. Ή τι δεν σημαίνει. Να τεθούν όλα στο τραπέζι πάνω, δεν έχω αντίρρηση. Λοιπόν, δεν υπάρχει κανένα θέμα Ορμπάν και ορμπανισμού όπως το έχουν κάνει καραμέλα στον ΣΥΡΙΖΑ. Βίσεγκραντ, πολλοί μάλιστα από αυτούς δεν ξέρουν και πού είναι το Βίσεγκραντ, αλλά δεν έχει αυτό σημασία. Σημασία έχει ότι εμείς διεκδικούμε την αυτοδυναμία από την πρώτη στιγμή, το είπαμε ξεκάθαρα, γιατί θέλουμε την αυτοδύναμη Ελλάδα και σταθερή διακυβέρνηση τα επόμενα 4 χρόνια να εκμεταλλευτούμε τις μεγάλες ευκαιρίες που μας δίνονται με το Ταμείο Ανάκαμψης, με τους επενδυτές που έρχονται, για να τρέξουμε τη χώρα γρήγορα μπροστά και να μην μπούμε σε μια αστάθεια του 151, αν θέλετε, έτσι δεν είναι. Από εκεί και πέρα η αντιπολίτευση δυστυχώς χωρίς επιχειρήματα έρχεται να
να πει αυτά που λέει, τα υπερβολικά. Είπε χθες, εγώ διάβασα τον κύριο Μητσοτάκη στον Αλέξη Παπαχελά στη συνέντευξή του και λέει ο άνθρωπος κάτι πάρα πολύ, κατά την ταπεινή μου άποψη, λογικό, υπό ποια έννοια. Αν δώσεις δύναμη και μια ευρία αυτοδυναμία σε έναν πολιτικό αρχηγό, τώρα συγκεκριμένα μιλάμε για τον Μητσοτάκη, και έχει μια κοινοβουλευτική ομάδα που δεν θα τον εκβιάζει, μπορεί να φτάσουμε και εκεί, γιατί μεθαύριο θα γίνουν κάποιες, θα πάμε και κάποιες σοβαρές μεταρρυθμίσεις και εδώ πρέπει αυτές να συζητηθούν. Και δεν θα έχουμε και καμία δικαιολογία, διότι ο λαός όταν σου δίνει αυτή την ισχυρή εντολή, να το πούμε αυτό και να δεσμευτούμε αυτό, εδώ. Μπράβο, έχει δύο λοιπόν, όψη αυτή. Δεν υπάρχει ούτε η Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι δουλείες του παρελθόντος, ούτε το βαθύ κράτος κτλ. Άρα δεν μπορεί να επικαλεστεί η κυβέρνηση κανένα, το παραμικρό. Να το πούμε ξεκάθαρα. Δεν είναι λευκή επιταγή, είναι η ισχυρή εντολή που φέρνει και την ισχυρή ευθύνη, την απόλυτη ευθύνη της νέας κυβέρνησης που θα βγει. Ναι. Και από την άλλη πλευρά ενισχύει, κατά την δική μου άποψη, τους πολίτες να είναι ακόμη πιο ασφυκτικά να παρακολουθούν απαιτητική την κυβέρνηση. Απαιτητική. Ναι. Και βάζει στο περιθώριο κάποια συμφέροντα. Μην έχετε καμία αμφιβολία ότι τον τελευταίο χρόνο είδαμε μια επιχείρηση να κοντίνει ο Μητσοτάκης. Το είδαμε αυτό από το πέρσι το καλοκαίρι. Κάποιοι δεν θέλουν την ισχυρή διακυβέρνηση. Φυσιολογικό και επόμενο από ένα σημείο και μετά, για να μπορούν να παίζουν παιχνίδια. Εγώ δεν πάω σε συνωμοσιολογία, λέω όμως το δεδομένο ότι υπάρχουν ισχυροί παίκτες, παράγοντες, οικονομικοί, μηντιακοί, οι οποίοι θα θέλανε να έχουν περισσότερο λόγο. Μια ισχυρή κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν τους αφήνει αυτά τα περιθώρια. Θα σας τα πει στη συνέχεια, φαντάζομαι, ακόμα καλύτερα και ο επόμενος καλεσμένος, ο κύριος Φλωρίδης, ο οποίος θα έχει εξηγήσει πάρα πολύ σωστά αυτά. Άρα για μια σειρά από λόγους το χρειαζόμαστε αυτό. Απέναντι σε ένα διεθνές περιβάλλον το οποίο διαρκώς επιβαρύνεται, έτσι δεν είναι? Ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι μόνο η αρχή της νέας εποχής που βλέπουμε τους ξυμένους ανταγωνισμούς. Και επαναλαμβάνω κάτι το οποίο δεν ακούστηκε όσο έπρεπε. Έχουμε ένα μοναδικό παράθυρο ευκαιρίας, κύριε Πορτοσάλτε, εσείς το καταλαβαίνετε περισσότερο από τον καθένα. Δεν πρέπει να το σπαταλήσουμε. Έχουμε χαμηλά επιτόκια εξυπηρέτηση του δημοσίου χρέους μέχρι το 32, δεν θα τα έχουμε για πάντα. Ταμείο ανάκαμψης 32 δις και διεκδικούμε άλλα 17 από τα διάθετα των άλλων χωρών, γιατί είμαστε πρώτοι σε απορροφωτικότητα. Και την Κίνα. Επιστρέφει η βιομηχανία από την Κίνα στη Δύση. Οι Αμερικάνοι την επιδοτούν για να την πάρουν εκεί. Οι Ευρωπαίοι αρχίζουν. Και το ερώτημα είναι αν και εμείς μπορούμε να πάρουμε ένα κομμάτι από αυτή την πίτα ή θα μείνουμε στη μονοκαλλιέργεια της ναυτιλίας και του τουρισμού, οι οποίες θα πάνε πάρα πολύ καλά το 23. Αλλά κατά τη γνώμη μου δεν αρκούν. Την ίδια ώρα που η Τουρκία. Αν δεν είσαι και πρωτογενή παραγωγή. Απολύτως. Πρωτογενή, η οποία στη συνέχεια που θα εξάγεται, γίνεται και δευτερογενής και εξάγεται κτλ. Την ώρα που κάποιες χώρες περιφερειακά της Ευρώπης, όπως η Τουρκία, το Μαρόκο, πλασάρονται για να γίνουν μικρές Κίνες. Διότι έχουν χαμηλό εργατικό κόστος, τελωνιακή ένωση και αδασμολόγητη πρόσβαση στην ενιαία αγορά και όλα αυτά. Άρα η Ελλάδα έχει μία ευκαιρία. Δεν θα είναι για πάντα εδώ. Διότι στο μεταξύ η κοινωνία γερνάει, οι νέοι μπορεί να φεύγουν, οι δυνάμεις της ανάταξης αποδυναμώνονται. Τώρα είναι το 2023 να κάνουμε το άλμα μπροστά. Έχουμε όλα τα fundamentals που λένε στο χωριό μου οι οικονομολόγοι στη θέση τους. Θα πούμε και ένα ακόμη που δεν αυτά τα τρία χρόνια. Θα το βάλω τώρα αμέσως μετά. Θυμάστε, είπατε για την Aegean. Θυμάστε τι μας λέγανε για την Aegean όταν δώσαμε αυτά τα 120 εκατομμύρια. Το τίποτα. Διότι να θυμίσω η Lufthansa πήρε 10 δις από το γερμανικό δημόσιο και η TAP στην Πορτογαλία, χώρα αντίστοιχου μεγέθους με εμάς, 1,1 δις. Εμείς δώσαμε το 120 με πολύ αυξημένες εγγυήσεις και με μετοχές σε αντάλλαγμα ως ενέχειρο της Aegean προς το δημόσιο, προκειμένου να σώσουμε κάτι. Δεν είναι μόνο όλα αυτά που είπατε. Δεν υπάρχει ελληνικός τουρισμός χωρίς αερομεταφορές ελληνικές, έτσι δεν είναι? Και τώρα τα παίρνουμε πίσω. Μας κατηγόρησαν ότι διαπλεκόμαστε με τα συμφέροντα, τα οικονομικά κτλ. Το ένα και το άλλο. Τα θυμάστε όλα αυτά. Και το μοντέλο τους, η χρεοκοπημένη Ολυμπιακή. Όπως η χρεοκοπημένη ΔΕΗ. Για να ακουστεί ότι τα λεφτά φεύγουν, ότι γυρίζουν πίσω. Τα αποπληρώνει αυτά από τα οποία ενισχύθηκε. Αυτό το κλίμα δημιουργείται, κύριε Κερί, δεν ξέρω αν το συναντάτε στον δρόμο. Κοιτάξτε, τα στοιχεία να θεωρούνται προς το καλύτερο. Διότι έχουμε πολύ μεγάλη πτώση στην τιμή του φυσικού αερίου που μας δυσκόλεψε πάρα πολύ το 2022 και ήδη ο προϋπολογισμός έχει πέσει έξω στην πρόβλεψή του για την ανάπτυξη. Θα έχουμε μεγαλύτερη ανάπτυξη του
προβλεπόμενου, πάνω από 3%. Αναμένουμε ρεκόρ τουρισμού και ρεκόρ εισπράξεων από την ναυτιλία, διότι λόγω της κρίσης στην Ουκρανία έχουν πάει πάρα πολύ καλά οι εφοπλιστές μας, έτσι δεν είναι? Άρα έχουμε πολλά καλά νέα την ίδια ώρα που υπάρχει πάρα πολύ χρήμα στις διεθνείς αγορές που ψάχνει να επενδυθεί, και καλό θα είναι και εμείς να το διεκδικήσουμε και να μην κρατάμε ομπρέλα όπως κρατούσαμε πριν το 19. Αυτό είναι το κρίσιμο και το σημαντικό για αυτή την περίοδο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε προβλήματα, δεν έχουμε ελλείμματα, δεν υπάρχει κόσμος ο οποίος πιέζεται, αλλά η πορεία είναι απολύτως θετική και οι αγορές, να το πούμε αυτό σε αντίθεση με την Τουρκία, υποδέχθηκαν το αποτέλεσμα των εκλογών της 21ης Μαΐου πάρα πολύ θετικά. Είχαμε και νέα πτώση στα spread του ελληνικών ομολόγων και ένα ακόμα βήμα πιο κοντά στην επενδυτική βαθμίδα. Θέλω να πω ότι πιστώνεται αυτή η πολιτική διεθνώς από τους ξένους οίκους αξιολόγησης, από την διεθνή επενδυτική κοινότητα και βεβαίως και εδώ στο εσωτερικό, για να προχωρήσουμε γρήγορα μπροστά. Ωραία. Πρωτού καλημερίσω τον Γιώργο Φλωρίδη, δύο πραγματάκια ακόμη. Ο 941 μου γράφει στα SMS: συνήθως τις πεποιθήσεις και τους φόβους μας τις προβάλλουμε με φόβο αναφορικά, με το σχόλιο για την παντοδυναμία, λέει ο φίλος, επειδή είναι ένα φόβητρο τώρα η αυτοδυναμία, λανσάρεται σαν παντοδυναμία που θα αλλάξει τον Μητσοτάκη, θα τον κάνει έναν αυταρχικό ηγέτη. Αυτό θα το δούμε το επόμενο διάστημα, δεδομένου ότι το πολιτικό περιεχόμενο δεν υπάρχει, άρα και ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ κατά κύριο λόγο θα εστιάσουν πάνω σε αυτό. Και ο 256 μου λέει: από πότε, Άρη, καλημέρα, είναι παράνομο και ανήθικο μια παράταξη να έχει έως 180 βουλευτές? Από πότε η εμπιστοσύνη ενός λαού είναι προς ένα πρόσωπο είναι ανήθικη και αντισταγματική? Όταν ο Ανδρέας σάρωνε με 160 πλάς βουλευτές, δεν μας ενοχλούσε αυτό? Αν δεν μπορούν να σοβαρευτούν, θα είναι αξιωματική αντιπολίτευση με 12%. Αυτό που αρνούνται οι αντίπαλοι μας να κατανοήσουν, ναι, είναι η απόλυτη κυριαρχία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο πολιτικό κέντρο. Ναι. Αυτό επιβεβαιώθηκε και σε αυτές τις εκλογές όπου είχαμε εισρωές και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ δευτερευόντως, και το βλέπετε αυτό είναι που έδωσε ειδικά αυτό στην Αττική. Αυτό θέλω να το συζητήσουμε λίγο, να το κουβεντιάσουμε, αλλά άρα δεν έχουμε τον Γιώργο Φλωρίδη. Δεν έχουμε τον δεξιό Ορμπάν, ναι, ή Καζίνσκι. Κάνουν μια τελείως λανθασμένη ανάγνωση της. Άλλη μια φορά. Άλλη μια φορά. Αυτό όμως είναι ευνοϊκό για τη Νέα Δημοκρατία και είναι δικό του θέμα, κύριε Κερίδη. Δηλαδή και τα μαθήματα μας είναι πιο φιδωλά, ας πούμε, από όλους μας. Κρύβε λόγια. Λοιπόν, ακούσαμε τον Γιώργο Φλωρίδη με τις επισημάνσεις του. Μαζί μας στο ραδιοθάλαμο ο κύριος Κερίδης, Δημήτρης Κερίδης, στην δεύτερη περιφέρεια Αθηνών στον Βόρειο Τομέα. Με πολύ σημαντική κατάταξη. Μπράβο, κύριε Κερίδη. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε λίγο το σκέλος. Ναι, πολύ κυρίες παρατηρήσεις του Γιώργου Φλωρίδη. Ναι, θέλω να σταθώ. Το είπατε και το θίξατε κι εσείς, αλλά εκείνη την ώρα σας διέκοψα για να πω ότι θα ακούσουμε τον Γιώργο Φλωρίδη. Λοιπόν, το σκέλος εκείνων των συμπολιτών μας, οι οποίοι εκκοινώντας από το ΠΑΣΟΚ υποστήριζαν και το 19 και τώρα, χωρίς να είναι οι άνθρωποι ούτε Νέα Δημοκρατία ούτε Μητσοτάκη, αλλά ψήφισαν Μητσοτάκη, υποστήριξαν Μητσοτάκη. Εκεί βλέπετε να υπάρχουν διαρροές, επιστροφή προς τα πίσω, προκειμένου να καταστήσουν το ΠΑΣΟΚ αξιωματική αντιπολίτευση. Τι λέτε? Το είδαμε και το 23. Ιδίως στην Αττική. Να θυμίσω ότι σε όλες τις περιφέρειες της Αττικής, πλην Ανατολικής Αττικής, το ΠΑΣΟΚ ήρθε τέταρτο. Μπορεί να το ανέβασε πολύ η επαρχία, όπου υπήρξαν περιφέρειες όπου βγήκε και δεύτερο, 6 τον αριθμό, αλλά στην Αττική είχαν διαρροές και προς τα εμάς. Απλώς είχαν στη συνέχεια διαρροή ο ΣΥΡΙΖΑ προς το ΠΑΣΟΚ και είχαμε αυτή τη μετακίνηση, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει λοιπόν ένας κόσμος, ο οποίος συναισθηματικά και παραδοσιακά ήταν προσδεδεμένος με το ΠΑΣΟΚ. Και πολύ σωστά ο Γιώργος Φλωρίδης, ο οποίος προέρχεται από αυτόν τον χώρο, επισημαίνει τον κίνδυνο. Πρώτον, να θυμίσουμε ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης έβαλε την αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας ως όχι την καλύτερη, την μόνη λύση. Διότι είπε ότι και με 149 εγώ δεν συνεργάζομαι. Δεν αναλαμβάνω την ευθύνη. Δεν είμαι κόμμα ευθύνης κυβερνητικής, είμαι κόμμα αντιπολίτευσης. Ένα το κρατούμενο. Άρα η πρόταση πάνω στο τραπέζι είναι μόνο η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Δεν υπάρχει άλλη πρόταση αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι, θα είναι ένας ψαλιδισμένος Μητσοτάκης? Επειδή το ζήσαμε στο παρελθόν αυτό το 151-152, να σας θυμίσω ότι οι μεταρρυθμίσεις Κωνσταντίνου Μητσοτάκη
της πρώτης τριετίας, εν τέλει η κυβέρνηση έπεσε, δεν πέρασαν όπως θα έπρεπε και όπως θα απέτρεπαν κατά τη γνώμη μου, ακόμα και τη χροκοπία 17 χρόνια αργότερα, αν είχε ολοκληρωθεί το πρόγραμμα του πατέρα Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Η δεύτερη θητεία Καραμαλή, του Κώστα Καραμαλή, 2007-2009, σηματοδοτήθηκε από την ανεμική κοινοβουλευτική πλειοψηφία των 152. Θυμάστε τότε τον Ολογοσκούφη να επιχειρεί να πάρει κάποια μέτρα το καλοκαίρι του 8 και να έχει απέναντί του τον Τατούλη, τον Μανώλη, διάφορα άλλα στελέχη της κοινοβουλευτικής ομάδας να αντιδρούν σε αυτά και εν τέλει να μην παίρνονται αυτά που έπρεπε να πάρθουν και οδηγηθήκαμε στα προβλήματα και στη συνέχεια ακόμα περισσότερο με τον Γιώργο Παπανδρέου. Θέλω να πω ότι το έχουμε πληρώσει αυτό. Μπορεί να εξυπηρετεί κάποια συμφέροντα για να παίζουνε. Καταλαβαίνετε. Μπορεί να εξυπηρετεί την αντιπολίτευση, αλλά δεν ωφελεί. Η ισχυρή εντολή σημαίνει απόλυτη ευθύνη Κυριάκου Μητσοτάκη και κοινοβουλευτικής ομάδας, ημών που πρέπει να αλλάξουμε αυτό το βαθύ κράτος που μας πλήγωσε να φέρουμε, την αξιολόγηση, την επιτάχυνση της απονομής της δικαιοσύνης, πολύ συγκεκριμένα πράγματα και μακάρι να τα ξεδιπλώσουμε τώρα, πρέπει συγκεκριμένα που λέτε, στις υπόλοιπες 20 μέρες. Είπαμε και με τον Γιώργο Φλωρίδη, πρέπει να ξεδιπλωθούν όλα αυτά. Με την ταχύτητα που σας διακρίνει μια κρίση για την νίκη Ερντογάν. Έχουμε νέο Ατατούρκ. Νέο πατερούλη. Γιατί περηφανή νίκη τώρα για Τουρκία. Περηφανή, ναι. Απόλυτη. 20 χρόνια τώρα ο μακροβιότερος ηγέτης της Τουρκικής Δημοκρατίας, αυτός που έβαλε ανεξίτητα. 21 για την ακρίβεια. 21. Ναι, ο ίδιος ανέλαβε την Πρωθυπουργία το 3. Σωστό. Με γιατί μια καθυστέρηση. Είχε την καταδίκη. Λοιπόν, έρχεται και η ενδοχώρα της Τουρκίας, η μη προνομιούχη, με αυτούς που είχε χτίσει αυτή την ιδιαίτερη σχέση, σχεδόν ερωτική, και του δίνουν αυτή την πολύ μεγάλη νίκη απέναντι σε τόσες δυσκολίες και οικονομικές και διεθνείς και μια ενωμένη αντιπολίτευση. Σήμερα στέφεται 29 Μαΐου επέτειο της άλωσης της Κωνσταντινούπολης που τη χρησιμοποιεί τα τελευταία χρόνια έτσι και αλλιώς σε μια μεγαλειώδη συγκέντρωση έξω από την Αγία Σοφιά το απόγευμα στην Κωνσταντινούπολη. Και πήγανε μέσα χθες, πήγανε και φωνάζαν και ο νέος πατερούλης. Έχουμε για μας ως προς εμάς μια συνέχεια μέσα στην ασυνέχεια που είναι η προσωπικότητα του Ερντογάν με τις πολλές αναταράξεις και παλινδρομήσεις. Είστε καλή φωνός, ξέρετε να τραγουδάτε. Θα σας χρειαστεί, γιατί με βάση το υπόδειγμα Ερντογάν τώρα πρέπει οι υποψήφοι βουλευτές να τραγουδάτε κιόλας πάνω στο, από την οροπή του λεωφορείου. Λοιπόν, καλημέρα σας, καλή συνέχεια κύριε Κυρίδη. Να είστε καλά.